Ωραία φάση. Κοντρέ, το έφτιαξα ρε μαλάκα, έβαλα πλάστα, έβαλα όλα τώρα. Μα πού να το ξέρω. Θα σε ψωλιάσει και ο αδερφός σου μαζί. 230 κιλά και 200 μαλάκα με τις τάπες σε πάω ρε μαλάκα. Άρχισε τις οικολογίες. Για να δούμε πάλι. Κι άλλος, περίμενε. Δεν και. Κράτα, ναι. Όχι, γράφει τώρα. Γραφείο. Δώσε λίγο. Μια και γράφω, θέλω ένα... Τα πράγματα είναι απλά. Γιατί υδρώνεις, πες μου. Έχω υδρώσει. Όλα καλά, είσαι στην κορυφή, φίλε, τέλος. Το ξέρω φίλε, αυτό το ξέρω από πριν έκανα τρέξιμο. Τελείωσε, έτω. Δώσε Θεό. Άντε, Αυτός έχει πεθάνει. Κατεβαίνεις